Καλώς ήρθατε στο House of Nerds. Σήμερα θα παίξουμε ένα παιχνίδι που λέγεται One Card Dungeon. Είναι ένα print and play παιχνίδι και όπως λέει και το όνομά του αποτελείται μόνο από μια κάρτα. Οπότε έχω και την ευκαιρία να δείξω τις ικανότητες μου στο print and play. Βλέπετε εδώ πέρα, καταπληκτικό. Το παιχνίδι είναι από τον Barney Skinner. Είναι γενικά πολύ απλός κανόνες, θα τους εξηγήσουμε και καθώς παίζουμε. Ουσιαστικά πρόκειται για ένα dungeon crawler, στο οποίο εμείς προσπαθούμε να κατέβουμε 12 ορόφους ενός κτηρίου, ενός dungeon, θα το πω έτσι, και στο τέλος να σκοτώσουμε το τελικό αφεντικό για να πάρουμε το σκύπτρο του McGuffin. Τώρα ποιος είναι αυτός δεν ξέρω και δεν έχει σημασία. Για να σετάρουμε το παιχνίδι, καταρχάς ξεκινάμε από τον πρώτο όροφο. Η κάρτα αυτή έχει 4 orientation, έχει με αυτή την πλευρά κάτω, με αυτή κάτω και μετά έχει και ανάποδα αντίστοιχα. Και ξεκινάμε ας πούμε από τον πρώτο όροφο, οπότε βρίσκουμε το τέρας που έχει το σύμβολο, τον αριθμό 1 δίπλα του, δηλαδή η αράχνη level 1, και προσπαθούμε να στήσουμε αυτόν τον πύργο. Χρησιμοποιούμε 12 ζάρια για το παιχνίδι, τα έχω εγώ εδώ πέρα δίπλα μου, θα τα εμφανίσω στην πορεία. Και ξεκινάμε λοιπόν, βάζουμε πρώτα τα τέρατα στον όροφο, βάζουμε τέρατα όποιο τετράγωνο έχει τον αριθμό 1, αφού βρισκόμαστε στον πρώτο όροφο, βάζουμε ένα τέρας. Άρα στην προκειμένη περίπτωση βάζουμε ένα τέρας εδώ και ένα τέρας εδώ. Το βάζω με την πλευρά που γράφει 2, γιατί σύμφωνα με τα στατιστικά του τέρατος 2 health έχει η αράχνη, τουλάχιστον σε αυτό το level. Εγώ ξεκινάω πάντα από την γωνία που είναι μακριά από τα τέρατα και είναι οι σκάλες. Είμαι εδώ ο μαυρούλης, έχω 6 αντοχή. Έχω μετά τα βασικά μου στατιστικά που είναι 2 και η άση. Το κάθε ζάρι αντιστοιχεί για το στατιστικό που είναι πάνω, δηλαδή εδώ έχουμε το range, εδώ είναι το defense, εδώ το attack και εδώ το movement. Και είμαστε έτοιμοι να ξεκινήσουμε τον πρώτο γύρο. Ο κάθε γύρος του παιχνιδιού έχει 4 φάσεις. Ξεκινάμε με το energy phase, στην οποία παίρνουμε 3 ζάρια που λέγονται τα energy dice και τα ρίχνουμε. Αυτά ουσιαστικά θα λειτουργήσουν προσθετικά στα στατιστικά μας. Και τώρα εμείς πρέπει να βάλουμε ένα κίτρινο ζάρι σε ένα από τα 3 στατιστικά, εκτός από το range. Το range μένει πάντα έτσι, μπορούμε να το αυξήσουμε στο τέλος κάθε ορόφου, θα σας εξηγήσω πώς. Για την ώρα εμείς ας βάλουμε τα ζάρια μας όπως κρίνουμε ότι είναι το καλύτερο. Λοιπόν, όπως βλέπω, επειδή δεν θα προλάβουμε να τους φτάσουμε για να κάνουμε κάποια επίθεση, θα βάλω το μικρό στο attack, θα βάλω το μεγάλο στο defense, γιατί λογικά θα δεχτούμε κάποια, και θα βάλω και το πεντάρι στο movement. Οπότε έχω 6 movement, 4 attack, 7 defense και 2 range. Πάμε τώρα να εξηγήσουμε την δεύτερη φάση του γύρου που είναι το adventurer phase, στο οποίο εγώ κάνω το movement και την επίθεση αν μπορώ να κάνω επίθεση. Έχουμε ουσιαστικά 6 movement και αυτά πρέπει να τα σπαταλήσουμε για να κινηθούμε στο dungeon. Για να κινηθούμε σε διπλάνα τετράγωνα σπαταλάμε 2 movement points, ενώ σε διαγώνια 3. Φυσικά δεν μπορούμε να μετακινηθούμε πάνω σε τείχους, που κολόνες ουσιαστικά όπως αυτά, ή πάνω σε τέρατα. Οπότε για την ώρα εμείς θα κάνουμε 3 κινήσεις, 1, 2, 3, οπότε χαλάσαμε και τα 6 movement points. Δυστυχώς δεν μπορούμε να κάνουμε κάποια επίθεση, το range μας είναι 2 και ισχύει ότι και με το movement, δηλαδή για να κάνουμε επίθεση σε διπλανό τετράγωνο θέλουμε 2 range, για να κάνουμε σε διαγώνιο θέλουμε 3. Οπότε σταματάμε το γύρο μας εκεί. Προχωράμε τώρα στο monster movement phase, η τρίτη φάση του γύρου, στο οποίο όλα τα τέρατα κάνουν τις κινήσεις τους. Ξεκινάμε από το πιο κοντινό και προσπαθεί φυσικά να έρθει σε maximum range από εμάς, αλλά να μπορεί να μας χτυπήσει. Δηλαδή τα τέρατα έχουν range 3, οπότε θα προσπαθήσουν να έρθουν τουλάχιστον διαγώνια μας. Οπότε ξεκινάει αυτή η αράχνη και θα έρθει εδώ. Δεν θα έρθει πιο κοντά αφού μας φτάνει εκεί πέρα που είναι, παρόλο που έχουν 5 movement points. Ενώ η άλλη αράχνη θα έρθει 3 και 2, 5, η οποία δεν μας φτάνει. Και προχωράμε στην τελευταία φάση του γύρου που είναι ουσιαστικά το Monster Attack Phase, όπου όποια τέρατα μπορούν να μας κάνουν επίθεση, θα μας κάνουν επίθεση. Στην προκειμένη περίπτωση το τέρας είναι μόνο αυτό, το οποίο μας κάνει επίθεση λοιπόν. Έχει Attack 4, ωστόσο εμείς έχουμε Defense 7, οπότε δεν θα μας κάνει καθόλου damage. Τώρα ο τέρας δεν κάνει τίποτα, οπότε αυτό ήταν ο πρώτος γύρος του παιχνιδιού. Πάμε τώρα να ξαναρίξουμε τα ζάρια μας και να ξεκινήσουμε το δεύτερο γύρο. Έχουμε άσο 3 και 4. Λοιπόν, θα βάλω τον άσο στο movement, αφού έτσι κι αλλιώς μία κίνηση θέλω να κάνω. Θα βάλω το attack στο attack το 3, που είναι ακριβώς ο θερόνης που αυτά έχουν defense 4.
και θα βάλω και το defense στο 4. Οπότε θα κάνω με movement 2 μια κίνηση εδώ και μετά θα κάνω μια επίθεση. Έχω 4 επίθεση και αυτά έχουν 4 άμυνα. Στην περίπτωση βαθμίας κάνουμε 1 damage. Ουσιαστικά μετράμε πόσες φορές το attack μας χωράει στο defend τους. Οπότε κάνουμε μια διαίρεση ουσιαστικά. 4 δια 4, 1. Οπότε τους κάνουμε 1 damage και αυτό θα πέσει από 2 στο 1. Και κάπου εκεί πέρα θα τελειώσει ο δικός μας γύρος. Μετακινούνται τα τέρατα. Αυτό ο τέρας δεν θα πάει πουθενά γιατί δεν μπορεί να πάει πουθενά αλλού που να μπορεί να μας κάνει επίθεση. Αυτό όμως με movement 5 θα έρθει 2 και 3, 5. Οπότε ουσιαστικά είμαστε περικυκλωμένοι και θα μας κάνουν και τα 2 επίθεση. Τώρα, όταν δεχόμαστε επίθεση από 2 τέρατα μαζί, το κάνουμε λίγο διαφορετικά. Ουσιαστικά προσθέτουμε τις επιθέσεις και των διονών και πάλι βλέπουμε πόσες φορές η επίθεσή τους χωράει σε εισαγωγικά στην άμυνά μας. Αυτή τη στιγμή τα τέρατα έχουν οι αράχνες 4 και 4, 8 attack και έχω 5 defense. Οπότε μας κάνουν 1, οτιδήποτε damage, εμείς θα τριγκλοποιούμε στο 1 πάντα. Οπότε θα φάμε ένα damage και θα πάω στο 5. Ξεκινάμε τον επόμενο γύρο. 4-4 και άσος, θα βάλω τον άσο στο movement αφού δεν μου χρειάζεται κάτι άλλο και τα 4 attack και defense. Θα κάνω επίθεση φυσικά στο η μία αράχνη για να την ξεφορτωθώ. Έχω 5 attack, αυτό 4 defense, φεύγει. Θα μου κάνει τώρα επίθεση η αράχνη, έχει 4 attack, έχω 5 defense, οπότε δεν τρώω κάποιο damage. Έχουμε 1, 2 και 4. Θα προτιμήσω να βάλω το 4 στο defense για να μην δεχτώ damage. Φυσικά επειδή έχω 3 attack δεν θα του κάνω καθόλου damage ούτε εγώ. Οπότε ουσιαστικά δεν γίνεται καθόλου damage αυτό το γύρο. Έχω 3, 4 και 1. Θα βάλω το 4 στο defense, το 3 στο attack και τον άσο στο movement. Έχω 4 attack, έχει 4 defense οπότε του κάνω ένα damage. Θα πάει στο 1. Και αυτό έχει 4 attack και έχω 5 defense, δεν μου κάνει τίποτα. Θα βάλω το 6 στο defense, θα βάλω, 3 ήταν αυτό, στο attack και το 2 στο movement. Και με το 3 attack, 3 συν 1, 4 attack θα του κάνω μια επίθεση για να πάει αυτός στο 0. Οπότε έτσι νίκησα το τέρας, μου πήγε αρκετά καλά αυτός ο γύρος. Οπότε πλέον ο ήρωάς μας μπορεί να κατέβει στον επόμενο όροφο. Όμως, κάθε φορά που καθαρίζουμε έναν όροφο, έχουμε δύο επιλογές. Είτε να κάνουμε full heal, οπότε να επιστρέψουμε στο 6 health, είτε να ανεβάσουμε ένα από τα στατιστικά μας κατά ένα. Εγώ για την ώρα θα προτιμήσω να ανεβάσω το defense, να πάω στο 2. Πιστεύω ότι για την ώρα είναι το πιο σημαντικό, να δεχόμαστε όσο λιγότερο damage γίνεται. Παίρνουμε τον ήρωά μας, ο οποίος κατεβαίνει όροφο και θα βρούμε τώρα τον όροφο που γράφει το νούμερο 2. Ο οποίος είναι αυτός. Τώρα λοιπόν έχουμε να παλέψουμε με σκελετούς που έχουν health 3. Βρίσκουμε από όπου ξεκινάνε οι σκελετοί. Ένας είναι εδώ. Και ένας είναι εδώ. Οκ, δύο είναι σκελετοί λοιπόν. Και εμείς με health 5 ξεκινάμε από τις καλίτσες εδώ. Τα στατιστικά τους είναι 4-5-4-4. Έχουν 4 range, θα πρέπει να το προσέξουμε λίγο αυτό. Τέλος πάντων, ξεκινάμε να δούμε τι μπορούμε να κάνουμε. Το άλλο δεν φαίνεται, είναι 5. 5-3-5 λοιπόν. Θα βάλω το 3 εδώ και τα 5 στο attack και στο defense, μόνο που δεν έχει και ιδιαίτερη σημασία. Έχω 4 movement. Θα επιχειρήσω να κάνω ένα movement απλά εδώ και να σταματήσω, γιατί αν πάω πιο κοντά το πιο πιθανό θα μπορούν να μου κάνουν επίθεση και εγώ δεν θέλω. Και θα σταματήσω απλά εκεί πέρα. Θα παίξουν τα τέρατα τα οποία έχουν 4 movement. Θα ξεκινήσει αυτός ο οποίος θα έρθει 2 και 2, 4. Η εμβέλεια μας είναι, η απόσταση μας είναι 6 ουσιαστικά. Και αυτός έχει range 4. Και αντίστοιχα θα παίξει αυτός ο σκελετός ο οποίος θα έρθει 2 και 2, 4. Κανείς τους δεν με φτάνει να κάνει επίθεση, οπότε συνεχίζουμε. 5, 3 και 1. Θα πρέπει να παίξουμε λίγο έξυπνα τώρα, οπότε θα βάλω 1 στο movement, 5 στο defense και 3 στο attack. Και απλά θα επιλέξω να κάνω μία οπισθοχώρηση, τακτική πάντα οπισθοχώρηση.
Θα παίξουν τα τέρατα. Θα παίξει πρώτα αυτός ο οποίος είναι πιο κοντά. Έχει απόσταση 2, 4, 6, 8. Αυτός έχει 2, 5, 7, 9. Οπότε αυτός θα κάνει 2 βήματα μπροστά. Ο σκελετός θα προσπαθήσει να με περικυκλώσει, οπότε θα έρθει 2, 4. Επίθεση θα μου κάνει μόνο αυτός ο σκελετός, αφού έχει την εμβέλεια 4. Θα μου κάνει επίθεση 5. Εγώ έχω 7 defense, οπότε δεν θα δεχτώ κάποιο damage. Και συνεχίζουμε. Λοιπόν, υποχρεωτικά θα βάλω 2 στο movement. Θα βάλω 4 στο defense, να προσπαθήσω να φάω όσο λιγότερο ξύλο γίνεται, και 2 στο attack. Με το movement απλά θα κάνω ένα μπροστά. Θα του κάνω επίθεση, έχω 3, αυτό έχει defense 4, οπότε δεν θα γίνει τίποτα. Οπότε σταματάμε εκεί. Και ο σκελετός θα μετακινηθεί αυτός εδώ με 3 και αυτός θα κάνει ένα βήμα πίσω. Θα μου κάνουν και οι δύο επίθεση, έχουν επίθεση 10, έχω defense 6, οπότε θα φάω ένα damage. Να πάω στο 4. Καθόλου καλή ζαριά, 3 τριάρια, δυστυχώς τώρα θα έχουμε πρόβλημα. Λοιπόν, με το ένα move θα κάνω απλά μια κίνηση μπροστά και θα κάνω μια επίθεση 4-4, οπότε θα κατέβει στο 2. Τα τέρατα, αυτός θα έρθει ένα δεξιά και αυτός ένα πίσω. Θα μου κάνουν και οι δύο, έχουν 10 επίθεση, έχω 5 defense, οπότε θα μου κάνουν 2 damage, να πάω από το 4 στο 2. Πολύ σκούρα τα πράγματα. 3-1-1, οκ. Καθόλου καλό πάλι. Και ουσιαστικά χάσαμε από ό,τι βλέπω και μαθηματικά. Τα ζάρια δεν με βοήθησαν καθόλου. Οπότε έχουμε 2 movement, θα το κάνω ένα μπροστά. Με 4 attack θα κάνω ένα damage εδώ να πάει στο 1. Και έχω και 3 defense. Παίζουν αυτοί, αυτός θα κάνει ένα βήμα πίσω και αυτός ένα μπροστά. Θα μου κάνουν και 2 επίθεση, έχουν 10 attack. Εγώ έχω 3 defense, οπότε θα μου κάνουν 3 damage. Και κάπως έτσι χάνεται άδοξα ο ήρωάς μας. Γενικά ήταν πιο δύσκολο από ό,τι περίμενα. Ουσιαστικά μου ήρθαν 2 ζαριές οι οποίες δεν με βοήθησαν καθόλου τώρα στο τέλος. Αυτό λοιπόν ήταν το One Card Dungeon. Είναι ένα παιχνίδι αρκετά απλό, αρκετά σύντομο, άμα δεν έχεις καλή τύχη όπως εγώ. Είχε μπει και στο διαγωνισμό PNP, Print and Play δηλαδή του BGG. Δεν ξέρω βέβαια πώς θα πήγε, να σας πω την αλήθεια, δεν θυμάμαι. Εγώ θα έχω link κάτω από το βίντεο, άμα θέλετε να το κατεβάσετε και να το παίξετε κι εσείς, γιατί όχι, δώστε μια προσπάθεια. Αν σας άρεσε, μας κάνετε ένα like και ένα subscribe για να μας βοηθήσετε και εμείς τα λέμε στο επόμενο.